Στο τελευταίο λεπτό. Τι έκανες στο προπόστο. Αλήθεια μαλάκα. Έπαιζε και με την άπλωση σωστά. Έπαιξε σύστημα μου γι' αυτό. Κατέβασε κάτι. 4-5-6 έπαιζε. 5-6. Και πήγε τσεκ και τσεκ. 2-2 πήρα. Ανέβα ρε, δεν έτσι το Λίμπρο να κάθεσαι πίσω. Ανέβα στην ομάδα ωραία γαμώ την μπάλα σου. Κοίτα το Λίμπρο που κάθεται. Δεν μπορώ να σταματήσω την μπάλα όμως. Κρατάω ρε, παίξε με τον άλλο πίσω ρε. Όπως βρίσκονται όντως οι ομάδες. Με εμάς είναι πολύ χάλια αυτή. Να το πω. Όλε. Έντι, πες με αντίπαλη. Πού παίζουμε. Πότε, το Λίμπρο. 5 έλλειψη του Χάρη, πού είναι ο Χάρης. Κοίτα σε παίζουν να ήτρε πως αυτό. Θα μας έχεις 5 γκόλο, τι φοβόνει. Τι λέω, εγώ του είπα βάλει τη... Ανέβα παίξε εσύ λάζημα. Το βεβούνται. Εσύ κατάφυγε, αυτό δεν θα φωνάσει καθόλου. Θα σου γαμίσω μαλάκα. Όταν δειχτήκαμε εμείς να παίξουμε μπάλα. Από εκεί και πέρα... Με ποιον, τι συνέβη τώρα. Μας γνωρίζεις. Ωραία, δέχομαι εγώ να γίνω. Μιλάμε και μαζί. Το Γιουβέντους. Εκεί ασκουτρόμαστε. Εσείς! Εμείς δεν έχουμε πρόβλημα. Δεν έχεις πρόβλημα. Με ποιον? Με ποιον? Αφού δεν έχουμε ρε και να γίνω αγώνας και μιλάεις με τον άλλο. Έρχεται χαιρετάει την ομάδα του αντιπάλους και πάει μέσα Όχι, άμα η άλλη ομάδα δεν έχει, όχι. Έκανε έτσι σε όλη μάχη και ξαναπαναλαμβάνω. Όχι, άμα δεν ήθελα, μόνο οι δυο ομάδες. Αν ήθελε Λιβάης και δεν ήθελε. Άμα ήθελαν και οι δύο ομάδες παίζονται. Τώρα θα σας πει κουνούς σε εσένα. Πήγε στο μπουζούκι, σας πήγε στο μπουζούκι. Αν περάσει από τίγος είναι γκολ. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, με κλουτσίες, πάνω στη φάση με κλουτσίες, αλλά ψυχρό. Άμα πω κουβέντα. Όχι, τι απαραίτητο για δείξει. Εγώ δεν έχω πρόβλημα σου. Η μπάλα είναι για άντρες. Τι γκολ, έβαλε όλη του κάμερα. Πέφτει μέσα από το χέρι. Τι είσαι πως κρυμάνει η ομάδα. Πρέπει να βάλει ένα γκολ. Έτσι μου λέει, εσύ δεν φταίει τώρα. Και γιατί τι έκανε. Από εδώ και πέρα είναι το αντίθετο μέτρο. Θα πέσει ψυχούλα για το τρέμο τώρα. Πάει τώρα. Τι? Σέικ τώρα. Τι λες, άμα ανέβει πάλι παίζει καλύτερα μάλλον. Για πέσουμε. Κάτω ρε. Σουσιάβες μία. Ήταν τώρα, είναι και αυτός ενδεμένο. Λόγος είναι μόνο. Δεν είδε την μπάλα. Πάρε μπάλα εκεί, κάνει μια φάση, να σου πω, κάτσε, καμάρα. Βοκάρι. Δεν τα πήγε Βοκάρι. Πάει μέσα το έφαγε. Ήσαν έστω ο πεφύλακας, κρυμνιέσαι. Τέμεις να το τώρα τότε. Ο τηλέμαχος, ας τον τηλέμαχο, ο τηλέμαχος είναι ήρωας. Περιμέναμε και περιμέναμε και περιμέναμε την Μπαρτσελώνα. Και εμείς περιμέναμε. Κάνα δεν περιμέναμε. Είμαστε σκίσου. Πέρασε δίπλα. Ακούσα Στέφαν, έκανε προπόνηση με το περιβραχιόνιο μετά. Δεν το πεις, τι κάνεις έπες, τι έφυγε η ομάδα. Καπνίζει η ομάδα.
Δεν μπορεί να πας στα ποδάρια. Δεν πήρε να πήραψες. Πάμε, γκολ. Πίδα! Από, πέρα, πετσάκι. Πέρα, σου πέθα το. Για μούτρα. Όχι, αμώς δεν έχει κάνω γλυκός να μην μιλάς. Μάτς ήταν. Αλλά εντάξει, είμαστε εκεί. Εγώ την έκανε δυνατή. Πέτε μας φυλακά. Δεν είδα τον άλλον λίγο το λαδιά. Ποιον άλλον? Τον Πάπου κάτω να πάμε. Ποιος? Σαββάτο Φυρός. Λίγο καλύτερος από το τέλος. Τα λέω, αν Τίποτα δεν σφίρεξε. 2 σε 1 φάω, τίποτα. Καθόλου. μάτι είναι μέσα. Ωραία, Παπούλιας, πού είναι προπονητής τώρα? Τα σφάκα, πέρα. Τα σφάκα, πριν είναι προπονητής. Τώρα διώξουμε να σιώνω. Και πες με ένα σφάκα. Τώρα του πρέπει να... Απέναντι ρε. Ωραία, λίγη με την ποδάρια. Ναι, έκανε δυνατή. Δεν τον πήγες. Πήρα τα καλά εγώ. Πού παίζει, Τσέφο, πού παίζει την Κυριακή? Παίξε εδώ στην μπάλα. Άδεια του λόγου, φέκει του να ρίξεις. Θα είναι γλίτσα, μόχκι. Δεν το μ' αρέσει. Πάολο. Τι κάνω ρε κάπου τύπα. Είτε καλιά φίρμα λες, είχε πήγε καλιά φίρμα στο γήπεδο. Δεν έχω τίποτα εγώ. Δεν έχουμε τίποτα, δεν έχουμε πρόβλημα. Πες, ποδόσφαιρο τι είχα βάλει. Πες, παρέτσι. Κοίτα λες, εγώ παίζω για να κερδίσω. Δεν πάνε εσάς. Πήρε ο Κασουρίδης, απ' την έπαιρνε 9. Το νομίζω ότι το έχουμε δει. Πες καλύτερα. Εγώ θα πατήσω. Τι θυμάται για πρωτάθλημα, τι πάει? Πάνω στο φόνι. Τι ας σου θέλω, πάω κάποια καλή πορεία, ποιος θέλει για πρωτάθλημα? Πάω πάνω για πρωτάθλημα. Τι έκανα, τι έκανα? Πάω πάω για λαγότυχο. Του βάζουμε η πρωτάθλημα, τι αστρών. Ζητώ φουστάκι, σταματήσω αυτόματα. Γεια σας Γιάννη. Δεν βλέπω παιδιά Τσέφος μεγάλος τώρα. να βαράμε τμήτ. Ή 50 χρονών να ξέρει. Μεγάλος σταμάτησε. Δεύσε με το λόγο, γιατί γες που να σταματήσεις. Μεγάλος. Πού να το κλείνει, σου δεν είπε ταριά. Πες τώρα, πες, δεν προλαβαίνεις, πες. Ωραία Σέντρα. Α, ένας μπροστά, ρε, πιο και δύο. Κάντε, σούταρε. Σούταρε ένας. Σούταρε. Κάτι τέτοιο. Όχι ώρα που τζουδό χώρε. Όχι, το 7. Κράσκασο. Α, το ωραία. λάδι είναι.
Στεφού, το κοβεστέ. Ναι, και εσύ. Ανοιχτή πατή, ψυχρό. Τι το ζημάτα και εγώ ψυχρό. Τι. Τι αυτά. Ζωρλός άνθρωπος βαριέται. Μπανταλός βαριέται. Τι βαριέται. Όπως ο δολός τους διάλους του πες τάγκα. Όχι, την κυνήγη και στο ζαβό. Ο μοναδικός που τα χτύπα έγινε αυτός. Εγώ εκεί δεν απαιγνύει. Όχι, δεν μιλάμε για... Αλλά με βρήκε δυστυχώς με βρήκε στην Καλαμίδα. Και τι κάνω δεν πες ρε Γιάννη. Το πέρα παραπτέρια και κάνει κίτρινη κάρτα. Τι ξανασχοληθώ εγώ. Όχι, είναι μαλακία. Είναι αυτά που τρώνε, είναι η ζωή, είναι όπως λέω. Από το σερσέ το έχει κρύα Θα τζινιά. σε χορέψουν στον ταψί. Όποιος κι αν είσαι. Τι έρχονται μας. Αξίζεις μεγάλε, βγάλει το μεγάλο έξω. Και πες, τα καμπόδειξε. Εσείς βάλτε εσείς να σου πω. Ένα παράδειγμα και εμάς. Εμείς πες ότι ανέβει. Πού να πας. Ο Ατρόμητος, εμείς ερχόμαστε. 3 η ώρα ένας. 3 και 4 έρχεται άλλος. 4 εγώ να έρθει άλλος. Πάνε να βγάλει δικά του προπονήσεις και ξέρουν αν έρθουν ο Ντούγιας, αν έρθουν. Με ύψαν άνθρωπο. Είμαι στη 10. Δεν είναι ομάδες, πού να πας. Τι να πας να κάνεις. Αλλά πρέπει να είναι οργανωμένα από κάτω. Άμενα κάνω. Τσίκους πέφτει. Τι έξω τι λες. 30-40 μέτρα μπελιά αυτός. Τι θα σε ακούσει μα. Πρακτικά πράγμα. Θα παστανάκι στράει. Θα φωνάζει. Πάει να μην το κεφαλάγω σου. Καλά πλάγια Λευτέρ πάρει μπάλα. Άρα που να είναι. Έτσι δεν κάνεις. Έτσι κάνεις πλάγια. Πάει. Τώρα πέρα. Πλάτη τώρα. Ωραία, σένα δεν με δίνεις. Τούτος έπρεπε να... Θα έχεις πηλική στο ξύλο διάλε. Ευθείες του, θα Φραντζέσκου για το. Γκολ. Έξω Σωτήρι είναι ψηλός, έξω, όχι στην Πώς κάνει το... πώς κάνει. Βγάλει στην κορυφή, μαλάκα εκεί πέρα. Μπάλα που ξέρουμε, θα λένε τι άμα φτάνει. Έχουν κουτόπουλα, βρε μαλάκα. Τον άσχημο του Μούσα, το έκανε βάτσι πέρα, τα φοράδα και ωραία. Είναι μυαλό αυτός. Θα πάμε να κάτσουμε στα πετρώματα. Θα κάτσουμε τα σκύλια στα πετρώματα. Στα πετρώματα. Μην πλησιάζεις το κάτι, ξεχάσεις τι πώς είναι. Να σου φύγει το μουζ, καλά, ας φύγει. Καλά. Έλα γκολ, έλα μητσέρα. Το βάλε κάτω. Έλα άμα βάρα και ρε κορβό, κοιτάξτε μπορεί να στα τείχους, όταν γίνεται φάουλ πήγαινε στο τείχους. Βάλε το χώρο, χώρος είναι μαζί. Σπάσει πότε έλεγε στυλ. Βάλε το χώρο. Τον έβαζα τα μικρά πάνε, έβρεχε κιόλας μέσα γκόντσκα. Λέω μακριά τα μικρά. Στο τείχος πάνε εγώ, μπορμπόλτσου, πέσους, δηλαδή. Α, μαλάκα, τι κάνεις. Έτσι θα πέτει γλύβορα. Έτσι θα πέτει γλύβορα. Τι θα πάρεις. Θα έχεις όλα. Είπες ρε εσύ. Ο Σοφρής ήταν αδικία. Υψηλός. Δεν είχε κρανό. 8. Όχι, 17. Δεν θα ακούγεις, φώναξε. Στα χέρια του γραμματοφύλακας. Και 7-19 είμαι. Τι ξέρω ρε. Τι έκανε. Αυτό είναι το μυαλό του που έχουμε, αυτό είναι κουκούτσι. Ρε μπρομπούκι αυτός, ρε είναι αυτό. Το 10. Πώς είναι. Όχι. Ποιος λούς. Όχι ρε, καμιά σχέση. Καμιά σχέση ρε. Αλλάζω την μπόλα αυτή, καλύτερα στα χάρη. Όχι, τον μπόλα ρε. Πού πάει ο. Φάουλ, μαλάκα, φάουλ. Ρε, πού στη λαβιά από την παράγγελα σου. Παρατηρητής είναι. Δίπλα σου είναι εκεί κάτω, κύριε δεν δίπλα σου που κάνει την καρέκλα. Έναν σωστό άτομο. Δίπλα. Και αυτό το βλάτα δίπλα. Για
Άλλαξε και φύγει, άλλαξε και φύγει. Δεν κάνεις καλά την μπάλα τώρα. Τον πέρασε. Άλλαξε την μπάλα. Έτσι ρίχνει εδώ. Κέντρο, Τάσο. Στολή, ένα κέντρο.